Το μανιάνι. Μαλάκα μιλούσε με τις Γερμανίδες πόσο πουτσιλόταν από να Μαλάκα. έχει πάει που είναι την Πελή Γερμανία. Αυτή η Γερμανία είναι αυτός που λέει. Μαλάκα, ο Τσούκμις όλα τα λεφτά. Το λέω, αυτές πού είναι. Ποια, αυτοί που μιλάνε ήθους ή αυτές. Αυτό μιλάνε ήθους, δεν ξέρω. Αυτές, ούτε αυτές δεν ξέρω. Όλα τα λεφτά ρε μαλάκα ο Τσούκμις. Μαλάκα. Θα μας πω τα ξέρω, μαλάκα. Μαλάκα. Μαλάκα, τι γάμισα. Και πόνισε. Να γάμισε και μαλάκα. Πού ρε μαλάκα, από μπαλκόνι μαλάκα. Πόσο μαλάκα, εσύ τρίβε. Θα σου βάλω δάχτυλο λέει. Θα σου βάλω δάχτυλο. Όταν θέλω. Μαλάκα, ο Τσούκης βάλω τα λεφτά. Όταν φύγουμε λέει βάλω δάχτυλο. Και λέω κι εγώ άμα γαμίσω βάλω δάχτυλο. Θα σου βάλω εγώ λέει. Άλλοι πάνε και γαμάνε τώρα και μισθούν σπόρια. Με λέει καρφάνα, λέει. Κανονικά δεν πρέπει να σπίνει σπίτι, δεν είναι το τέτοιο λέει. Λέω να μάθει τα σκίζω, εγώ δεν είναι Εγώ σκίζω μου, ναι, πόζω. Πολύ πολύ ρε μαλάκα. Με γαμίσατε μαλάκες. Μια μαλάκα παίζει. Ελαστήρουμε και το μαλάκα. Here. Δεν φαντάς φοριά. Στο χάσω να εκδόνται. Α, πρέπει να πας. Τσάκα μου, μια ψάχο μαλάκα να γαμίσουμε. Μη ξερουμένη. Ας πάμε σπίτι, παρτούζι. Τι ώρα θα γαμίσαμε σήμερα. Εσείς μαλάκες δεν κάνουν να πάμε για φαγή, τώρα προπαγάνδα κάνω. Μαλάκα. Εσύ ξέρεις τι γούστα θα βγάζαμε αν έκανες κάτι με αυτήν. Σάρε μαλάκα. Έτσι μη λέτε μαλάκα, έπιες στο μπλα μπλα να πάμε βόλτα. Τι μαλάκα, δεν πάνε γαμίζω μαλάκα. Ρε πόρρο αυτήν, εγώ την ξαφνικά με το που την είδα μαλάκα, μ' άνοιξε το μάτι να γυάλισε ρε μαλάκα. Το μάτι έτσι. Το Γιάννη, το... Τι σε φταίει ο Γιάννης ρε μαλάκα τώρα. Μαλάκα, μαλάκα, τι μου είναι ο Γιάννης ρε μαλάκα. Αμώ τις βόμες του σάμου ρε μαλάκα. Γανήθηκα μαλάκα με κεφαλή. Ένα μόνο. Και ένα κεφαλάκι, το κεφάλι κάτω, το κεφαλάκι πάνω. Γύρω μυρισμένος. Εκείνο έφτιασε σήμερα στην Αρμίδα, Αλλά και δεν κάνω τα σπόρια μαλάκα. Θα σου πω πρωί σπόρια το πάλι να πάνε. Έτσι πάμε, μαλάκα, ναι. Μαλάκες. Θα γαμούσα με την άλλη στο λίγο πες εγώ, όχι εσύ. Μαλάκα, το είδες, ήταν και μέσα. Σιγά εσύ μη σχέση πάρε μαλάκα, την γαμούσα μα λέει. Τι ξύσκητα. Στο κόλ μου λέμε σε έλεξε μαλάκα την γαμούσες. Για λεπτό, 9 φορές παίζει ούτε μια φορά μας κοιτάξει. Καλά. Γιατί τραβάς όλο εμένα δε. Το φιστίκι εκεί πέρα. Μαλάκα, δεν σε αφήσει σου πει. Με λέει πετάξει φιστίκι. Το κοιτάω, ξέρεις. Δεν βλέπω τίποτα του. Πετάξε ρε μαλάκα. Δεν σου πει, χάρη. Μαλάκα εντάξει, με 4 μπουτάκια κάνουμε λίγο κούστα μαλάκα. Ναι, αλλά άμα δεν είναι βόμβες. Και αύριο ξαναπληστεί. Αύριο δεν δίνουμε, αύριο πάμε για καιρό. Και αύριο βράδυ, τελευταίο βράδυ. Μητσό. Ζάρια πεντάρε τσούκλεις. Ναι. Ξέρεις. Πουλά το γάμο, το γάμο. Πάμε. Δεν έχω καμία εξαιρία, παίξουμε. Παίξουμε. Δεν θυμάμαι ούτε το φωτογραφείο.
Πάλι γκαμάνε. Μίστες μου ξέρεις. Και άμα δεις μαλάκα τι χερί που είμαστε, πόσες φορές βλέπουμε τις γκόμενες που γουστάρουμε, πόσες φορές βλέπουμε μαλάκα. Καλά είναι να βλέπουμε, καλά. Γι' αυτό ήρθαμε, για να δούμε, να γάμισουμε. Αμαλάκασε. 3.000 χιλιόμετρα του κόσμου εδώ και για να γάμισουμε. Αμαλάκασε. Άρα. Σε γάμισε τάπες. Άμα με ρίξεις, γάμισε μαλάκα. Αν με ρίξεις, γάμισε μαλάκα. Έλα. Θα σε βάλω τάπα μαλάκα. Θα πάω στα ποδούτα, θα το ξέρεις. Νικό, σε γάμισε. Που μου σκουβαλά. Αλλάξε τα σπόρια διέσου ρε μαλάκα. Μπουγάτσα μυρίζει. Είτε που ήταν την είδες. Λέει, να, begynner også. Han ikke lige så stikker. Wollte mitkommen? Nein, λέει. Και man tror man λέει, wollte mitkommen. Με σέτα και άφησέτα. Έλα, μ' άρεσε. Τη φωνή λαού, το χοντρό του και τη φωνή τη γυναίκα του και την... Το χοντρό και τη χοντρή και τον αδερφό του. Και τους χοντρούς. Το κορό γάβρο. Το πρώτο που μοτσούδε, πώς θα ξυμουστά γάβρος είναι, λέει. Όχι πάτε κύριε, όχι μόνο γάβρο είναι κύριε. Αφού είναι έσπας τα μούτρα πάλι καλά ρε μάλλον. Έπρεπε να σου μαχαίρι το πουλώσεις τώρα έτσι. Σφάξω γάμο το γουρούνι σου γάμο όπως είναι. Γάβρι μου μια. Γάμο το τυριά Χοντρή, της μάνας το μουνί. Μην στο κλείσω ρε μαλάκι, δεν έχουμε. Μα δεν τραβάω. Ούτε τραβάς. Μαλάκες πάντα σπόγει. Αδειώστοτη. Εσύ δεν τρως μαλάκα. Μαλάκα 5 αυτό. Άγρα τρως, όχι μαλακά. Θα αφήνω και εδώ να φάμε παρέα. Δεν θα έχει κανένα κάτω. Θα το κάνουμε στο σπίτι μαλάκα. Κομμάσαι. Να σου μαλάκα, έχουμε μία μου είναι αμαμάζε. Μαλάκα. Δεν τα πες κατά μαλάκα. Ξέρεις τι όμως πονένες. Όχι ρε, δεν τρώνε. Καλά ρε μαλάκα. Στο πόντο είσαι ρε μαλάκα. Βόμες λίγο για αυτό το μαλάκα. Και μετά λες για γαμίση μαλάκα. Να γαμίσεις ρε μαλάκα. Και στο κλάσι μου ζει. Το ψηλό το μαλάκα. Όταν ξυπνηθήκαμε ήταν ακόμα νύχτα μαλάκα. Θα τηλεφωνώ μεσημέρι. Παντζούρι το κλείνουμε όχι Παντζούρι το. Αν κλείνεις παντζούρι τώρα μαλάκα ξυπνήσουμε μαλάκα. Και πάμε όχι για μπάνιο. Για ποτό στο σόκο. Μίτσο μαλάκα. Ερωτεύτηκα ρε πώς είναι. Ελίτσο τι κάνει. Ελίτσο τι κάνει. Μαμαγάες. Μαμαγάες. Κάτσε εδώ εγώ πίσω. Αν δεν θα πω τίποτα να μην σε ξαναρώσω. Μίτσο κλείστο.